Κυρίες και κύριοι, είμαι στην ευχάριστη θέση ως Υπουργός Εθνικής Άμυνας να βρίσκομαι σήμερα εδώ μαζί σας σε αυτήν την συμβολική τελετή για την πιλωτική εφαρμογή ενός από τα ολοκληρωμένα προγράμματα ανταποδοτικής ανακύκλωσης που υπάρχουν διαθέσιμα στην Ελλάδα. Η ανακύκλωση είναι ένα θέμα που είναι συνυφασμένο με την έννοια της περιβαλλοντικής συνείδησης όλων μας, του κράτους, της τοπικής αυτοδιοίκησης, των πολιτών, του επιχειρηματικού τομέα, του συνόλου της κοινωνίας μας. Η προσπάθεια αυτή ξεκίνησε στην έκθεση Θεσσαλονίκης, όπου συνοδεία του Πρέσβη των ΗΠΑ της Αμερικής επισκεφθήκαμε την τιμούμενη χώρα που ήταν οι ΗΠΑ και γνωρίσαμε την προσπάθεια αυτή που γίνεται από μια εταιρεία σε συνεργασία με τις ΗΠΑ και την Ελλάδα για την ανακύκλωση. Μέσα σε λίγο καιρό, σε λίγες μέρες όπως βλέπετε, έχουμε τη χαρά να εγκαινιάζουμε σήμερα την πρώτη μονάδα ανακύκλωσης και διατιθέμεθα αυτό το πιλωτικό σχέδιο να το αναπτύξουμε σε όλη την Ελλάδα όπου υπάρχουν δομές των ενόπλων δυνάμεων προκειμένου να βοηθήσουμε τις τοπικές κοινωνίες να μπουν στο τομέα της ανακύκλωσης. Θέλω να ευχαριστήσω τον αγαπητό Πρέσβη των ΗΠΑ της Αμερικής και τον εκπρόσωπο της εταιρείας ΕΒΙΠΚΟ που συμβάλλουν στην επιθυμία μας η ανακύκλωση να γίνει συνείδηση όλων μας και να μπει στην καθημερινότητά μας. I was thrilled to learn about the operations of ΕΒΙΠΚΟ Hellas during the Thessaloniki International Fair. When I had the chance to visit ΕΒΙΠΚΟ's stand in the US pavilion on several occasions, including with Prime Minister Tsipras and US Secretary of Commerce Wilbur Ross. There we learned about the impressive work that ΕΒΙΠΚΟ is doing in Greece, and as an added bonus, we were able to see the video presentation by their honorary recycling ambassador, NBA star Giannis Antetokounmpo. So ΕΒΙΠΚΟ, headquartered in the US state of Connecticut, is a world leader in manufacturing and the development of automated recycling machines. Together with the Greek company Texan Environmental Management, ΕΒΙΠΚΟ Hellas has been established to assemble these machines in Greece. And as a result, Greece will become an important hub, both to encourage recycling and for exporting this technology to the wider Balkan region. So I want to thank ΕΒΙΠΚΟ's president and CEO, Gul Sancurn, and Texan CEO, Apostolos Mourgos, for helping us to highlight the U.S.-Greece business collaboration at TIFF. As we announced at the U.S. pavilion in Saloniki Fair a few months ago, in the presence of our U.S. Great Secretary of Commerce, Mr. Wilbur Ross, the Greek Prime Minister, Mr. Tsipras, along with all the delegates and partners, we have announced that we want to set up our first recycling plant in Greece. We see Greece as a very good opportunity for us to be a place where we can expand our operation to the Balkan states. And as such, this is the first production plant outside of the United States. We take this opportunity to thank all the members of the commercial division of the U.S. Embassy in Greece in promoting the U.S. investment through a strong alliance between the U.S. and Greece. The presence of our U.S. ambassador here marks major efforts in the U.S. government to support goals of the Greek government and the Ministry of National Defense in the field of environment and corporate social responsibility. We are pleased to establish the first recycling center here, and I would like to thank everyone for being part of this process. Είμαστε ιδιαίτερα υπερήφανοι που με τη συνεισφορά του φορέα μας, του Εθνικού Συλλογικού Συστήματος Αναλλακτικής Διαχείρισης της Ανταποδοτικής Ανακύκλωσης, που έχει εγκριθεί από το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας για την ανάπτυξη της ανακύκλωσης και βασιών στη χώρα μας, γίνεται πράξη αυτό το πρωτοποριακό πρόγραμμα ανακύκλωσης των σκευασιών που απορρίπτονται σε καταστάσεις του Υπουργείου της Εθνικής Άμυνας. Στον Εθνικό Φορέα της Ανταποδοτικής Ανακύκλωσης νιώθουμε την υποχρέωση και έχουμε την ευθύνη να συμβάλλουμε στην αλλαγή της περιβαλλοντολογικής συμπεριφοράς και στην καθημερινή συμμετοχή όλων των ανθρώπων στη διαδικασία της ανακύκλωσης μέσα από ένα νέο μοντέλο ανταποδοτικότητος.
Επιπλέον στην ανταποδοτική ανακύκλωση, είμαστε ιδιαίτερα υπερήφανοι που το υψηλό ανταποδοτικό αντίτιμο που προσφέρουμε για κάθε συλλεγόμενη συσκευασία, 3 λεπτά ανά μία πλαστική, μεταλλική και γυάλινη συσκευασία, θα συμβάλλει στην ενίσχυση της κοινωνικής προσφοράς του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας τόσο στις τοπικές κοινωνίες που διαθέτει χώρους ευθύνης της, όσο και στο γενικότερο κοινωνικό σύνολο. Στην ανταποδοτική ανακύκλωση, είμαστε ευτυχείς που οι αμερικανικοί υψηλής τεχνολογίας αυτόματα μηχανήματα ανακύκλωσης συσκευασιών παράγονται πλέον στην Ελλάδα, αναδεικνύοντας τη χώρα μας ως κόμβο για όλη την Ευρώπη. Thank you.